εκλεκτοί προσκεκλημένοι, φίλοι και υποστηριχτές του Πανιερωτάτου Μητροπολίτου Μόρφου κυρίου Νεοφύτου, καλώς ορίσατε. Έχουμε σήμερα συναθρηστεί εδώ στον Ναό του Τιμίου Προδρόμου στην Λάρνακα και ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον αδελφό μας πατέρα Κυριακόν που με ρίμνησεν έτσι πρακτικά για την εδώ συγκέντρωσή μας και οπωσδήποτε είμαστε εδώ με τις ευλογίες του Αγίου Μόρφου κυρίου Νεοφύτου, ο οποίος για ευνόητους λόγους δεν είναι παρόν, αλλά αποστέλλει σε όλους τις πατρικές του ευχές. Για όσους έχουν απορία γιατί δεν είναι παρόν ο Άγιος Μόρφου, δεν είναι μόνο εδώ αδελφοί μου που δεν είναι παρόν, αλλά εξ αρχής αυτής, να την πούμε, προεκλογικής έτσι διαδικασίας, ο Άγιος Μόρφου εδήλωσε ότι δεν θα παρουσιαστεί εκτός από δύο εξαιρέσεις σε κανάλια, σε δημοσιογράφους, ούτε σε αυτές τις συγκεντρώσεις, αλλά έχει ορίσει εκπροσώπους του, καταρχήν των υποψήφιων πρόεδρων της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριο Δόκτωρα Χριστόδουλο Πρωτοπαπά, για όσους δεν τον γνωρίζετε, τον οποίον ευχαριστούμε για την παρουσία του εδώ, ο οποίος είναι ο επίσημος εκπρόσωπος της υποψηφιότητας του Πανιερωτάτου, καθώς και εμάς και άλλους πατέρες και αδελφούς, οι οποίοι ακριβώς αυτές τις ωραίες συναθρήσεις που κάνουμε, εκφράζουμε τις πεποιθήσεις αυτών που θέλει να εκφράσει ο Πανιερώτατος και δεν θα ήταν σωστό να αντιλαμβάνεστε να είναι παρόν δίκην αυτοπροβολής. Η σύναξή μας αυτή έχει σκοπό πρώτιστα, όπως είπε και ο αδελφός μας Ιωάννης, ο Γιάννος, ενημερωτικό και διασαφινιστικό για το σημαίνον ζήτημα των επικειμένων αρχιεπισκοπικών εκλογών. Θεώρησα χρήσιμο και εποφελές, όπως και στις άλλες συγκεντρώσεις, στις αντίστοιχες σε άλλες πόλεις, να αρχίσω την εισηγητική μου αυτή ομιλία με μία σύντομη αναδρομή στην σημαίνουσα ιστορική πορεία της κατακύπρων Εκκλησίας, μέσω της οποίας αναδεικνύεται η διαχρονική συμβολή της στα δρόμενα της όλης Ορθοδόξου Εκκλησίας και ο συνεπαγόμενος κέριος ρόλος του εκάστοτε Αρχιεπισκόπου της νήσου μας. Η Εκκλησία Κύπρου, όπως θα γνωρίζετε οι περισσότεροι, έχει μία ένδοξη και συνάμα σταυρωμένη ιστορική πορεία 2.000 συνολικά ετών, αφού ιδρύθηκε κατά το πρώτο μισό του πρώτου αιώνα. Ήδη όμως, από τα τέλη του 3ου, αρχές του 4ου αιώνα, έχει Αρχιεπίσκοπο με έδρα την τότε Μητρόπολη της νήσου Σαλαμίνα και Κωνσταντία στη μετέπειτα και άλλες 13 οργανωμένες επισκοπές. Την διοικητική της αυτονομία έχει από τους αποστολικούς χρόνους, αλλά ένεκα δυναμικών αντικανονικών, δηλαδή παρανόμων κατά το εκκλησιαστικό δίκαιο επεμβάσεων στα εσωτερικά της από το πλησιόχωρο Πατριαρχείο Αντιοχίας, το αυτοκέφαλό της κατακυρώνεται και επίσημα πρώτα στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο του 431, επικυρώνεται κατόπιν σε τοπική σύνοδο της Κωνσταντινούπολης επί Ζήνωνος Αυτοκράτορος και Ανθεμίου Αρχιεπισκόπου Κύπρου το 488 και κατοχυρώνεται και πάλιν στην Πενθέχτη Οικουμενική Σύνοδο το 691-692. Έτσι, το αυτοκέφαλο της Εκκλησίας Κύπρου την χάνει ασάλευτο και το αρχαιότερα εδρεωμένο στην Ορθόδοξη Εκκλησία μετά τα Πρεσβυγενή Πατριαρχία. Η ιεραρχία της νήσου με επικεφαλής τους αρχιεπισκόπους της διαδραμάτισαν καθοριστικό ρόλο κατά την περίοδο των διωγμών, των αιρετικών διαμαχών και των αραβικών επιδρομών και ξένων κατακτήσεων και έχουν αναδειχθεί, συγγνώμη, πολύ μεγάλοι Άγιοι Αρχιεπίσκοποι, οι Άγιοι Γελάσιος, Επιφάνιος, Ομέγας, Γρηγόριος, Αρκάδιος, Σέργιος, Σοφρόνιος και άλλοι. Και βέβαια, όχι μόνο Αγίους Αρχιεπισκόπους, αλλά και πλήθος άλλων Αγίων, Αποστόλων, Ιεραρχών, Μαρτύρων, Νεομαρτύρων, Οσίων και Δικαίων, ανέδειξε η ταπεινή και μαρτυρική μας νήσος, γι' αυτό και δίκαια αποκλήθηκε νήσος των Αγίων και Αγία νήσος.
Αυτό που πρέπει εμπροκειμένου να τονιστεί είναι ο ανά τους αιώνες εθναρχικός ρόλος των Αρχιεπισκόπων Κύπρου. Και αν μέχρι σήμερα, αδελφοί μου, μετά από τόσες καταστροφές, συμφορές, εισβολές, εχμαλωσίες, κατακτήσεις και δοκιμασίες, ούτε γίναμε αραβόφωνοι, ούτε φραγκέψαμε, ούτε τουρκέψαμε, αλλά είμαστε Έλληνες, Ρωμνοί, Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Και έχουμε μία ταυτότητα εθνική, πολιτιστική και πνευματική, τούτο κατεξοχήν οφείλεται στην τοπική Ορθόδοξη Εκκλησία. Για να αντιληφθούμε δε καλύτερα τι ισχύ και κύρος έχει μέχρι και σήμερα η Εκκλησία Κύπρου στο σύγχρονο πολιτικό και θρησκευτικό γίγνεσθε, θα σας αναφέρω μόνο ένα πρόσφατο παράδειγμα που αφορά στο πολυθρύλιτο και ακαθόδες ουκρανικό ζήτημα. Πριν τοποθετηθεί η Εκκλησία της Κύπρου, δηλαδή η διοικούσα της ιεραρχία κατά πλειονοψηφία υπέρ της γραμμής του Οικουμενικού Πατριαρχείου και ενώ ακόμη κρατούσε μία σοφή και διακριτική ουδετερότητα, οι επιστολές προς τον προκαθήμενο της νήσου μας Μακαριστό Χρυσόστομο Δεύτερο, από τους δύο μεγάλους προκαθημένους της Ορθοδόξου Εκκλησίας Κωνσταντινούπολεως Βαρθολομαίο και Ρωσίας Κύριλλο, πήγαιναν και έρχονταν όπου ταπεινά παρακαλούσαν ο καθένας να τύχει της υποστήριξής του. Αλλά και τώρα, αυτό που σας λέω το γνωρίζουμε πολύ καλά, και οι μεγάλοι της γης αγωνιούν για το ποιος θα αναδειχθεί Αρχιεπίσκοπος Κύπρου. Την Εκκλησία λοιπόν αυτή της Αγίας Νήσου μας, τον διαχρονικό ισχυρότερο, σταθερότερο και αρχαιότερο θεσμό της νήσου, καλείται να επιμάνει να αναλάβει τους ιακές της ο νέος Αρχιεπίσκοπος Κύπρου. Και αντιλαμβάνεστε ότι ο κάτοχος της νευραλγικής αυτής θέσης πρέπει να έχει πολλαπλές προϋποθέσεις και να κατέχει πολλά προσόντα με αποδεδειγμένα, σταθερά δείγματα γραφής. Ο κόσμος ολόκληρος και η Κύπρος μαζί, αγαπητοί μου αδελφοί, διέρχεται δύσκολες, πολύ δύσκολες μέρες. Τώρα πλέον δεν έρχονται δύσκολοι καιροί που τραγουδά ο Καζαντζίδης. Ήρθαν και έρχονται ακόμη πιο δύσκολοι και η παλαιέφατη Εκκλησία της Κύπρου θέλει ένα ηγήτορα άξιο να κρατήσει ψηλά την ορθόδοξη πίστη και παράδοση, να αντισταθεί στην ισοπεδωτική των πάντων διείσδυση της νέας τάξης πραγμάτων σε όλες τις πτυχές της ζωής των ανθρώπων. Θέλουμε λοιπόν σήμερα, στην κομβική αυτή και κρίσιμη περίοδο, ένα Αρχιεπίσκοπο Κύπρου που να συγκεντρώνει στο πρόσωπό του τα εξής. Πρώτον, να είναι γνήσιο τέκνο της λαϊκής ευσέβειας της Κύπρου, καθοριστικός παράγοντας. Δεύτερο, να είναι γνήσιο πνευματικό τέκνο παλαιών και συγχρόνων Αγίων Γερόντων και άλλων ανθρώπων του Θεού και να αγωνίζεται να ακολουθεί την πίστη και το ήθος των Αγίων τούτων και όχι να τους προβάλλει στερόβουλα για να αυξάνει το θρησκευτικό του προφίλ. Τρίτον, να είναι ένας παραδοσιακός Ορθόδοξος Ρωμνιός με όλη την έννοια του πολυσήμαντου αυτού όρου, με βαθιά θεολογική και νομική κατάρτιση, με πλούσια γνώση της ιστορίας, με συνεχή μαθητεία στην αυθεντική ιερή παράδοση της Ορθοδοξίας και με καθαρή πνευματική ζωή, χωρίς κρατούμενα και δεσμεύσεις, γι' αυτό και να μπορεί να πατά γερά σε ό,τι κατά Θεόν θα υποστηρίζει. Να εκτιμά και να σέβεται ιδιαίτερα την βαρύτιμη πολιτιστική κληρονομία του τόπου μας. Να είναι ακόμη φιλομόναχος και να προέρχεται και ο ίδιος από την τάξη των μοναχών, γαλουχημένος στον αυθεντικό ορθόδοξο μοναχισμό
ικανός να στηρίζει και να αποδιγετήσει τον σύγχρονο μοναχισμό, τομέα στον οποίο η Κύπρος, ξέρετε, έχει μία μακραίωνα παράδοση, ώστε ο μοναχισμός της νήσου να μπορεί να κρατά ψηλά το ήθος της Ορθοδοξίας. Να ορθοτομεί με τις ομιλίες του και τις εκδόσεις πνευματικών βιβλίων λόγων αληθείας Ορθοδόξου πίστεως και ήθους και να συνεχίζει την εμπειρική διδασκαλία των πατέρων της Εκκλησίας μας περί της θεραπευτικής αγωγής του νου και της καρδίας κατά την Ορθόδοξη Ανθρωπολογία, κάτι που δυστυχώς σπανίζει στις μέρες μας, οικοδομώντας έτσι και καθοδηγώντας τους πιστούς στην αυθεντική χριστιανική ζωή. Να είναι ακόμη φυλακόλουθος, λαμπρός ιερουργός κατά την παραδοσιακή κυπριακή τάξη ακολουθιών και να αγαπά να προσεύχεται και να ιερουργεί συχνά στους ναούς μας. Να γνωρίζει ακόμη πώς να επιλέγει τους κατάλληλους συνεργάτες για να επιτυγχάνει στο πολυσχηδές του έργο. Να έχει το σθένος, την λεβενδιά και την πνευματική ανδρεία να υποστηρίζει με θάρρος και προσωπικό κόστος όταν χρειαστεί τις ορθόδοξες θέσεις σε σύγχρονες προκλήσεις και δοκιμασίες και να μην διστάζει να αναδείξει τον προφητικό λόγο των παλαιών και συγχρόνων Αγίων που προφήτευσαν για αυτά που ζούμε σήμερα και για αυτά που αναμένεται να ζήσουμε. Να είναι επιπλέον ένας γνήσιος πατέρας και διδάσκαλος της Ορθοδόξου πίστεως τόσο των κληρικών όσο και των λαϊκών του πνευματικών τέκνων και όχι ένας πατριός, ένας απρόσωπος δεσποτικός εξουσιαστής και την αληθινή πνευματική πατρότητα, γνωρίζουμε αδελφοί μου, την έχει μεγάλη ανάγκη η συχισμένη και ιδιαίτερα δοκιμαζόμενη εποχή μας. Να είναι ακόμη ικανός να οδηγήσει την ιεραρχία της νήσου, τον κλήρο και τον λαό της σε ενότητα πίστεως και χριστιανικής αγάπης μακριά από φανατισμούς, αρρωστημένες προσωπολατρίες και ήθη ξένα της πίστης και παράδοσής μας. Να μην ισοπεδώνει τα της πίστης και παράδοσής μας για πολιτικές σκοπιμότητες, ούτε να κάνει εκπτώσεις τύπου Ορφανίδη 100% και όλων των χρόνων στα ιερά και οσιά μας. Να αγαπά ειλικρινά ολόκληρη την Κύπρο και να έχει επανειλημμένα και πολύπλευρα επιδείξει την στήριξή του και στα σκλαβωμένα από τους Τούρκους χωριά μας. Να έχει πνεύμα αρχοντικό και συνάμα απλό και να προσεγγίζει και να προσεγγίζεται εύκολα από τους ανθρώπους. Να διαθέτει ένα ευρύ πολιτικό λόγο, απαραίτητο στοιχείο για την έκφραση της εθναρχικής ιδιότητας των Αρχιεπισκόπων Κύπρου. Να είναι άνθρωπος ευθύς, ντόπρος, ειλικρινής, αλλά και δίκαιος και συμπαθής και ανεξίκακος. Να έχει ακόμη την μέρημνα και έγνοια για το ποίμνιό του και όταν δει προβατόσχημους λύκους που θέλουν να το σπαράξουν με την ισχύ της ποιμαντικής του ράβδο, να τους πατάσει και απομακρύνει. Και ακόμη να έχει την λεβενδιά να αντιστέκεται από την καθέδρα του Αποστόλου Βαρνάβα και του Μεγάλου Επιφανίου σε άνομα σχέδια και νομοσχέδια που θεσμοθετούν το παραφύσιν ως καταφύσιν ή που επιβάλλουν ένα υγειονομικό ή όποιας άλλης μορφής ολοκληρωτισμό τα οποία θέλει να μας επιβάλλει δια της διαλελειμμένης Ευρωπαϊκής Ταχαένωσης η νέα τάξη πραγμάτων που θα οδηγήσουν τον άνθρωπο από θεόπλαστη εικόνα σε ράκος, σε χτίνος, σε ελεγχόμενο υπάνθρωπο, σε αντικείμενο εκμετάλλευσης. Πιστεύουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι στο πρόσωπο
του σεβαστού μας Μητροπολίτου Μόρφου Νεοφύτου συγκεντρώνονται όλα τα ανωτέρω προσόντα. Κατά την 25ετή αρχιερατική του διακονία και διαπείμανση της Μητροπόλεως Μόρφου, ο Μόρφου αναδείχθηκε μορφή Ορθόδοξου Ιεράρχη, Πατέρα, Ποιμένα, Διδασκάλου Ορθοτομούντος των Λόγων της Αληθείας. Για όλα αυτά θεωρούμε ότι ο Μόρφου Νεόφυτος πληρείς το ακέραιο της προϋποθέσεις που υφίστανται για την ανάληψη του υψηλού αξιώματος του Αρχιεπισκόπου Κύπρου, όπως το διαγράψαμε, με αποτέλεσμα να θεωρείται ο καταλληλότερος να ανέλθει στην Αρχιεπισκοπική Καθέδρα της Εκκλησίας Κύπρου. Και ακόμη πιστεύουμε ότι έχει μετά Θεόν τις φυσικές δυνάμεις, τις πνευματικές δυνατότητες και τον καρδιακό πόθο να αναδείξει την τοπική εκκλησία στο αρχαίο της Κάλλος προς δόξαν Θεού και ωφέλεια των απανταχού Ορθοδόξων Χριστιανών. Εδώ να σας αναφέρω ότι η πεποίθηση αυτή δεν είναι μόνον δική μας. Δύο μονές της Κύπρου με σημαντική πνευματική εμβέλεια τοποθετήθηκαν ξεκάθαρα υπέρ της υποψηφιότητας του Αγίου Μόρφου. Οι μονές Σταυροβουνίου και Αγίου Γεωργίου Μαυροβουνίου. Και ακόμη θα σας αναφέρω εδώ για δεύτερη φορά δημόσια αυτό που μου είπε μία σύγχρονη μεγάλη Αγία Προφήτης, μία αυθεντική φωνή της Ορθοδόξου Πίστεως και Παραδόσεως, μία Αγία Γερόντισσα στην Πόμπια της Κρήτης, η γνωστή σας Γερόντισσα Γαλακτία. Πριν από 5 τόσα χρόνια, αγαπητοί μου πατέρες και αδελφοί, είχαμε την ευλογία με άλλους 3 αδελφούς μας, τον πατέρα Φίβο Παναγιώτου, μεγάλο οικονόμο της Μητροπόλεως, τον αρχιμανδρίτη Ιάκωβο Καλογύρου και τον αναγνώστη μας Κυπριανό Τσάπρα, να επισκεφθούμε κατά παρόθηση, παρότρινση του Μητροπολίτου μας, την ταπεινή αυτή σύγχρονη Αγία. Ομολογώ πάλιν και πολλάκις ότι παρόλο που αξιώθηκα να γνωρίσω, αν και τίποτα δεν έκανα, τους σύγχρονους Αγίους μας γέροντες, Παΐσιο, Πορφύριο, Ιάκωβο και ήμουν και τέκνο 40 χρόνια του Αγίου Γέροντα Αθανασίου Σταυροβουνιώτου, όμως τέτοια Αγία γυναίκα πρώτη φορά ομολογώ γνώρισα. Τι να πω για τα χαρίσματά της, την ευωδία, τη μυροβλησία του σώματός της που ανέδιδε ζωντανή, το χάρισμά της το διορατικό και προορατικό, μάρτυρες και ο Πάτερ Φίβος και άλλοι πατέρες. Δεν υπήρξε λογισμός που είχαμε να την ρωτήσουμε και η γιαγιά παρά τα 94 της χρόνια, τα επανελειμμένα εγκεφαλικά, την ταλαιπωρία της, τη βαρικοία της, χωρίς να ρωτήσουμε, μας αποκάλυψε τα μύχια της ψυχής μας και μας έδωσε σωτήριες συμβουλές πώς να πορευθούμε. Αυτή λοιπόν τη μεγάλη γιαγιά ήρθε μια μέρα να την αποχαιρετήσουμε μετά από 5 μέρες που πήγαμε στην Κρήτη, τον Ιανουάριο του 18, και εγώ τολμηρός, βαροσιώτης και εκφύσεως έτσι ορμητικός, τη ρώτησα, «Γερόντισσα μου, θέλω 2 πράγματα να σε ρωτήσω». «Ναι, Πάτερ», μου είπε, «τι να πω στο δεσπότη μας που θα πάω, μας έστειλε με τόση αγάπη». Αυτή στην αρχή δεν κατάλαβε, δεν άκουσε καλά και γυρίζει στον Πάτερ Αντώνιο το Φραγκάκι που ήταν εκεί ο φύλακας της Άγγελος και με μια ομάδα γυναικών την διακονούσαν και του λέει τι, της λέει, ρωτάει για το θεριό, το θεμελιακό. Στην Κρήτη τους μεγαλώς όμως έτσι τους λένε, θεριό, θεμελιακό, έχει γερά θεμέλια τάχα. Α, μου λέει, και αμέσως αδελφοί μου σας είπα αυτά τα χαρίσματα για να καταλάβετε ότι δεν έλεγε κουβέντες στις ώρες της ώρας η Αγία Γερόντισσα Γαλακτία. Θα του πεις το εξής, μου είπε αυτή την πρόταση,
ο δεσπότης σας έχει μεγάλη ψηφοφορία στον ουρανό και στη γη. Τι εννοούσε, ακριβώς δεν ξέρουμε, θα δείξει ο χρόνος. Και το δεύτερο να το πω, διότι έχει πολλούς εδώ πρόσφυγες, σας είπα και εγώ, 12 χρονών παιδάκι, αγαπητέ μου Γιώργο Ζυμπουλάκη, φύγαμε μέσα στους πόλεμους, στις καταστροφές, τα κακά, πρόσφυγες από το Βαρόσιμ μας και τις λέω, γερόντισσα μου, και τι θα γίνει η Κύπρος, θα την πάρουν όλοι οι Τούρκοι? Όχι, πάτερ μου, αμέσως μου είπε, έκανε έτσι αυτά τα αποστεωμένα της χεράκια και δαχτυλάκια. Τα δύο θα γίνουν ένα και η Κύπρος θα βρει την πραγματική της ελευθερία. Τελειώνοντας, να σας διαβάσω, το είπα και άλλες φορές, αλλά είναι μες στην καρδιά μου, ένα λαϊκό ποίημα γραμμένο τις μέρες μας από ένα ευλαβή χριστιανό από τα Κοκκινοχώρια, δεν ξέρω αν είναι και παρόν, και να μας συγχωρέσει, αλλά που με τρόπο απλό λέει πάρα πολλές μεγάλες θεολογικές και ιστορικές αλήθειες. Τιτλοφορείται «Ο μόρφου ανεόφυτος, ο πίσκοπος των Σόλων». «Ούλοι βουρούν και τρέχουσιν τα έργα να αναδείξουν, και πόθον έχουσιν πολλήν, ο πίσκοπος τους να ξεβεί στο θρόνο της Αρχιεπισκοπής των Νιάλων που εστι χώρα. Ομολογώ πως έχουσιν πολλά, μα και καλά έργα ούλοι να δείξουν, φτωχούς πολλούς ταΐζουσιν, μητσιούς μα και με άλλους, μονές καλές εχτίσασιν και κλισές με άλλες. Μα ούλα τούτα που θωρώ, κάμνουν με να συλλοηθώ, άραγες τούτος ο Θεός που ονομάζεται Χριστός, τι σκέψεις εν να κάμνει, όταν εκλείανε κλισές με διατάγματα του χτες, πού ήταν οι επισκόποι, στον αγιασμό στα φώτα του, πού εχωστήκαν ούλοι, και σκέφτονταν τον Τίμιο Σταυρόν να πάσει για να ρίξουν στους νόμους της διαφθοράς, ανομαλία και φθοράς, τούν του ποιμνίου του μπροστά, ποιος εύκει να φωνάξει, τους λόγους των Αγίων του, ποιος εύκει και να διδάξει, τις εκκλησιές τα κατεχόμενα, αγαπητέ μου Ιωάννη, ποιος έτρεχε να σάσει, Χριστέ μου, Παναγία μου, συγχωράτε μου τα λόγια. Ξέρω πως αγρικάτε το καλά, το σέβασμο σε ούλους, τους υποψηφίους αρχιερείς, εμνιάλων, εν το κρύφκο. Όμως θαρώ και θέλω να το πω, να το φωνάξω δυνατά στα πέρατα να φτάσει. Ο μόρφου ο νεόφυτος, ο επίσκοπος των Σόλων, εν τούτος που εστάθηκεν στο ύψος του πισκόπου, κι είναι στες ώρες τες θολές, τες ώρες της φοβίας, εμείς που ξέρουμε καλά και είδαμε τον που κοντά πόσο λεβέντης είναι και δε φοάται τίποτε, μα ούτε λοαρκάζει. Άμανε για την πίστη μας τούτην της Ρωμιοσύνης, τραβά το δρόμο του Χριστού και της Αγιοσύνης. Μπαίνει μπροστά στα δύσκολα, το πίμνιο μπημένει, όπως τους Αποστόλους μας φοβία δεν το σκιάζει. Κρατά σαν βράχος δυνατός την πίστη μας προτάσει. Σε τούν τους δύσκολους καιρούς που θέλουσι Χριστέ μου, το πλάσμα σου να κάμουσιν σαν τέρας για να μοιάζει, εμείς να ξέρετε καλά, πως θα είμαστε πάντα κοντά στον Άγιον Πατέραν και αγάπη θα του έχουμε πάντα πέρα για πέρα. Ευχαριστώ. Να καλέσω στο βήμα τον γιατρό μας, Ελπιδοφόρο Στολιγιάννη. Θα παρακαλέσω
πίσω έχει καρέκλες, αν θέλετε να έρθετε να καθίσετε. Περάστε. Ωραία. Τώρα το γυρίσω πάνω και λίγο πιο μπροστά σου. Να καθίσω για το σκόπο. Καλησπέρα σε όλους. Αγαπητοί μου φίλοι, Ορθόδοξοι Χριστιανοί της μαρτυρικής μας Κύπρου, σας ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ. Σας ευχαριστώ που δίνετε το παρόν σας σε αυτή τη σημαντική καμπή της πορείας της Εκκλησίας της Κύπρου μας. Η μάνα μας αναζητά έναν ιεράρχη πατέρα που θα την αγαπά, θα την πονά, θα τη σέβεται και πάνω απ' όλα θα την προστατεύει από τους προβατόσχημους λύκους, τις αρπακτικές ίαινες και από τον αρχαίο κακό διάβολο και μαζί με αυτήν θα προστατεύει και όλους εμάς τα παιδιά της. Και ως αλήθεια μπορεί να αναλάβει αυτό τον ιστορικό ρόλο στα έσχατα χρόνια που ζούμε. Μόνο ομόρφου. Θα ήθελα να ρωτήσω, πού ήταν όλοι τους όταν τρέχαμε και τους παρακαλούσαμε να κάνουν κάτι για τα παράνομα, υποχρεωτικά και αντιεπιστημονικά μέτρα και άλλοι δεν μας δέχονταν και μερικοί μας αντιμετώπιζαν με ένα φιλοφρονητικό χτύπημα στην πλάτη για να μην τους χαλάσουμε την ησυχία τους. Πώς αντέδρασαν όλοι τους όταν ο πιστός λαός του Θεού δεχόταν απανωτά θανατηφόρα χτυπήματα εδώ και 3 χρόνια. Πού κρύβονταν όλοι όταν οι πιστοί βομβαρδίζονταν και συνεχίζουν ακόμα να βομβαρδίζονται με ξεδιάντροπα ψέματα από τις τηλεοράσεις. Και πού χάθηκαν όλοι όταν οι συμπατριώτες μας δεν μπορούσαν να πάνε στη δουλειά τους. Όταν οι πιστοί δεν μπορούσαν να πάνε στην εκκλησία και να βρουν παρηγοριά στην αγκαλιά της μάνας μας την ώρα της πανδημίας. Όταν η Βουλή αυτοκαταργήθηκε και όλοι οι πολιτικοί των παρατάξεων λούφαξαν μπροστά στον υγειονομικό φασισμό. Πού ήταν οι ιεράρχες να προστατεύσουν τον πιστό λαό του Θεού? Η απάντηση είναι γνωστή σε όλους. Μόνο ομόρφου. Απόψε, θέλω να σας διαβάσω 2 μικρά ποίηματα, αγαπημένα, από έναν Λεμεσανό που όμως έγινε σκαλιώτης εδώ και πολλές δεκαετίες. Ένας άνθρωπος που αγάπησε τη Λάρνακα περισσότερο και από τους γνήσιους σκαλιώτες, γράφει ο αγαπημένος μου ποιητής Λούις Περεντός στην ποιητική συλλογή του Παχύδερμα. «Το κακό είναι που δεν έμαθες να ξεχωρίζεις τα είδη των λύκων. Οι επικίνδυνοι κινούνται στις πόλεις με στολή παραλλαγής και αν θέλεις τη συμβουλή μου, όπου μιλούν μεγαλόστομα να φεύγεις αυτοστιγμής, γιατί αλίμονο βρίσκεσαι στη φωλιά τους». Και ένα δεύτερο ποιηματάκι ωραίο. «Σταμάτα πια τα πολιτική σκοπιμότητα, εθνικό συμφέρον και τα λοιπά τεχνάσματα των περιστάσεων. Εδώ έχουμε τον άνθρωπο που τον λιμένονται ξένοι και ντόπιοι. Και είναι για αυτόν που θα γράψω, παραμερίζοντας γραμμές και απειλές». Γράφει ο ποιητής λοιπόν για τον άνθρωπο. Για τον άνθρωπο, τον χριστιανό της βασανισμένης Κύπρου μας, για τον κάθε Έλληνα ορθόδοξο χριστιανό που παλεύει σε όλα τα μήκη και πλάτη της οικουμένης, αλλά και για τον κάθε άνθρωπο που αναζητά την αλήθεια στον κόσμο, έχω τη βαθιά πίστη ότι αξίζει να ψηφίσουμε. Αυτή τη φορά είναι χρέος να ψηφίσουμε, γιατί η μάνα μας αναζητά πατέρα αγνήσιο, ειλικρινή, ορθόδοξο, πατριώτη, γενναίο, άφοβο και αγωνιστή. Συμπολίτες μου, η Εκκλησία του Αποστόλου Βαρνάβα, του Αγίου Σπυρίδωνα, του Αγίου Επιφανίου και του Ιερομάρτυρα Αρχιεπίσκοπου Κυπριανού, η νήσος των Αγίων, αλλά και η Εκκλησία των Ηρών, του Παλικαρίδη, του Αυξεντίου και των άλλων παιδιών που έδωσαν τη ζωή τους για την αγαπημένη μας πατρίδα, με τον Σταυρό χαραγμένο στο σώμα τους και την Θεία Κοινωνία να λούζει και να ζεσταίνει την καρδιά τους, αυτή η Εκκλησία αναζητά πατέρα αντάξιο της μακραίωνης ιστορίας και παράδοσής της και όχι πατριό προσκυνημένο στην κοσμική εξουσία και στα παγκόσμια νεοταξικά κέντρα. Αν πρέπει να ψηφίσουμε σήμερα, είναι γιατί εμείς και τα παιδιά μας και η μάνα μας Εκκλησία χρειάζεται έναν Αρχιεπίσκοπο κυρίως για αυτά που έρχονται. Ο μόρφου νεόφυτος είναι ο γνήσιος, ο αυθεντικός
και ο αληθινός ιεράρχης που θα σταθεί στήλος ασάλευτος μπροστά στις θύελλες που έρχονται με σκοπό να σαρώσουν τον Χριστό και την Εκκλησία. Γι' αυτό σας καλώ με όλες μας τις δυνάμεις να στείλουμε με την ψήφο μας τον μόρφο νεόφυτο στην Ιερά Σύνοδο με την ευχή να γίνει ο νέος Αρχιεπίσκοπος της Μάνας μας Εκκλησίας. Αυτές τις τελευταίες μέρες που μας απομένουν, ας εντείνουμε τις προσπάθειές μας, αλλά και τις προσευχές μας, για να μας ελεήσει ο Θεός και να αναδείξει στον Αρχιεπισκοπικό θρόνο τον ικανότερο και καταλληλότερο πατέρα να ποιμάνει την Εκκλησία της Κύπρου, τον μόρφου νεόφυτο. Σας ευχαριστώ. Θα καλέσω τον Γιώργο Σιμπουλάκη για χαιρετισμό. Σήμερα συναντηθήκαμε εδώ για να πούμε λίγα λόγια για τον Δεσπότη της καρδιάς μας. Αυτόν που στις δύσκολες στιγμές στάθηκε μπροστά της και συμπαραστάτης της ψυχής και της ανθρώπινης ύπαρξής μας. Το νεαρό προσφυγόπουλο της Ζώδιας που με τη φώτιση του Αγίου Πνεύματος βρέθηκε κοντά σε σύγχρονους Αγίους. Ως άξιος μεταλαμπαδευτής αυτού του Πνεύματος και της αγάπης δεν είναι τυχαίο που θεωρείται σήμερα η εξέχουσα μορφή της Ορθοδοξίας. Από το 1986 που το γνωρίζω, ο Άγιος Μόρφου Νεόφυτος ήταν και είναι πάντα ένας πραγματικός στρατιώτης του Χριστού. Το πέρασμα του χρόνου δεν τον έχει αλλοιώσει καθόλου. Πάντα εύστροφος, απλός, με έγνοια και αγάπη για τον συνάνθρωπό του. Ο λόγος του πύρινος που προτρέχει στο μέλλον σαν προστασία πραγματικού πατέρα. Η θεολογία του απλή, με αμεσότητα και διεισδυτικότητα στις ανθρώπινες ψυχές, ξεπερνά κάθε ακαδημαϊσμό και φτάνει κοντά μας απέριτα χωρίς δυσνόητες έννοιες, αλλά απλά σαν ένα φάρμακο ψυχής. Με την αναφορά τους στους σύγχρονους Αγίους και την εξιστόρηση των διδασκαλιών τους, μας κάνει μέτοχους στην έννοια της μετάνοιας, καταθέτοντας ο ίδιος τον εαυτό του και τον χαρακτήρα του για να συνοδηπορήσουμε το έλεος του Θεού. Ο πνευματικός του λόγος μας ξυπνά από τον λίθαργο της αμαρτίας και μας οδηγεί στην αναζήτηση της θεραπείας της ψυχής, ενδυναμώνοντάς μας να αντέξουμε τις δοκιμασίες της ζωής. Μας διδάσκει να είμαστε ποιητές και αυτή η ποιητικότητα να τη γεφυρώνουμε με τη μνήμη θανάτου και κατ' επέκταση να οδηγούμαστε από την ηθική στην οντολογική μετάνοια. Να δεχούμαστε δηλαδή το σχέδιο του Θεού και να πράττουμε κατά το θέλημά Του, με απότερο στόχο την ένωσή μας με την άνωθεν λειτουργία. Η θεολογία Του έχει τόση διάβγεια που μπορεί να γεμίσει το δοχείο της καρδιάς κάθε πιστού. Με τα παραδείγματα Του μας καταθέτει τον αόρατο πνευματικό κόσμο και τις ενέργειές Του, αναδιπλώνοντας το θαύμα μέσα στη ζωή μας. Η διδασκαλία Του γίνεται αφετηρία για να πάρουμε τον δρόμο της σωτηρίας. Μας προστατεύει από τους κομπασμούς που μας δημιουργούν τα αέρια τελώνια, έτσι ώστε να μην στερηθούμε την ένωσή μας με τον Χριστό. Μας καθοδηγεί πώς να μετατρέπουμε τα πάθη και τις αμαρτίες μας σε πάθος για τον Χριστό. Ο λόγος του μας βοηθά να βρούμε την εσωτερική μας αρμονία και μας οδηγεί στη λατρεία και στην ανάπαυση μέσα στην ευχαριστριακή σύναξη της Θείας Λειτουργίας. Μπορούμε εύκολα να διακρίνουμε το βάρος της ευθύνης που αισθάνεται φέροντας το πετραχύλι και την αγωνία του για τη σωτηρία των ψυχών του ποιμνίου του. Σε κάποια από τις ομιλίες του αναφέρει το παραδειγματικό σαρανταλίτουργο του Αγίου Ευβενίου που με πολλή αγάπη εγκύπτει στη σωτηρία της ψυχής του αυτοχειρά Γιώργη, ο οποίος δεν είχε το χάρισμα της πίστεως. Με αυτή την αγάπη βλέπουμε τον Δεσπότη μας να αγκαλιάζει κάθε αμαρτωλό και παραστρατημένο, οδηγώντας τον στη θαλπορή της κοινωνίας των Αγίων και του Χριστού. Αυτός είναι εξάλλου και ο βαθύτερος συμβολισμός και σφραγίδα που έχει το πετραχύλι, τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, την υποταγή του κληρικού στο ζυγό του Χριστού, την ανθρώπινη φύση του Χριστού και τη θεότητα, τις ψυχές των ζώντων και κοιμημένων για τις οποίες θα λογολογήσει ο ίδιος. Παράλληλα, βλέπουμε τον Άγιο Μόρφου να έχει μια άλλη προσέγγιση των πραγμάτων, μια ποιητική διάθεση του δημιουργού που είναι πίσω από τη σιωπή και τις λέξεις. Είναι ο μυστικός λόγος της εμπειρίας. Καθόλου παράδοξο να πούμε ότι και η αγιότητα είναι μια ποιήση. Είναι και αυτή μια σιωπή γεμάτη εμπειρία. Ο μυστικός διάλογος του ανθρώπου με τον Θεό.
Ο ποιητής και ο Άγιος, μιλώντας την ίδια γλώσσα της σιωπής, έχουν τον πόθο για την υπέρτατη μορφιά που ξεπερνά την αισθητή εικόνα και αγγίζει το ιδανικό. Γι' αυτό κάθε Άγιος είναι ποιητής. Δίπλα στους Αγίους Γέροντες, ο Δεσπότης μας έμαθε να ορθοτομεί το λόγο της αληθείας. Έμαθε να αντιτάσσεται με οποιοδήποτε προσωπικό τύπημα το ψέμα και τα σατανικά σχέδια της εποχής μας. Εν όψη της παγκόσμιας τάξης πραγμάτων, της πανθρησκείας και του μεσαιωνικού σιωνισμού, μας προειδοποιεί μέσω του προφητικού λόγου των Αγίων μας σαν προφητολόγος. Δυστυχώς πολλές από αυτές τις ζούμε ήδη και άλλες χειρότερες έπονται. Μας προετοιμάζει για το νέο πλήρωμα της Εκκλησίας που ο Χριστός θα επιλέξει να είμαστε μέτοχοι, διατηρώντας αυτό που κληρονομήσαμε μέσα από τα βάθη των αιώνων μέχρι σήμερα, την ιστορική μας ταυτότητα του κατεξοχήν Έλλην Ορθόδοξου, που προσεύχεται με τη βοήθεια των αγγελικών δυνάμεων, οι προφητείες και ο οραματισμός για μια ελεύθερη Κύπρο να πραγματοποιηθεί, λειτουργώντας ξανά τις ερεπομένες από τον κατακτητή Εκκλησίας του τόπου μας. Τα τελευταία 3 χρόνια, με το πρόσχημα της υγείας, η νέα τάξη πραγμάτων εφάρμοσε ένα σχέδιο εκφοβισμού και υποδήλωσης των ανθρώπων. Καλεστήκαμε όλοι να αναμετρήσουμε τις αντοχές μας, τις δυνάμεις αντίστασης μας στην όλη προπαγάνδα και παραπληροφόρηση και ειδικότερα την πίστη μας. Μαζί με εμάς τους απλούς ανθρώπους δοκιμάστηκαν και εκπρόσωποι του κλήρου. Αυτό το διάστημα που ακόμα και επίσκοποι έγιναν συνεργοί στο έργο της βλασφημίας, εμπέζοντας τον ίδιο τον Θεό, ο Μόρφου ήταν ο μοναδικός συνοδικός που αντιστάθηκε υπηρετώντας τον νόμο του Θεού και όχι των ανθρώπων. Είναι ο μόνος που δεν συνέπλευσε με τα νέα νεοταξικά σχέδια και έκανε τη θεολογία πράξη. Είναι ο μόνος που μπορεί να σταθεί εμπόδιο στην αίρεση του οικουμενισμού. Όπως λέει και ο ίδιος, όλα τα πράγματα είναι πνευματικά. Όλα όσα φοβόμαστε είναι νικημένα. Το πρόβλημά μας είναι ότι δεν αγαπούμε τον νικητή. Γι' αυτό θέλουμε έναν αρχιεπίσκοπο που να εμπιστευόμαστε, να μπορεί να διαφυλάξει την παράδοση και το δόγμα της Ορθοδοξίας και να έχει το θάρρος να αντιστέκεται. Αυτός είναι μόνο ο Μόρφου Νεόφυτος. Το λιοντάρι της Ορθοδοξίας, όπως πολλοί τον αποκαλούν, η εξέχουσα μορφή της Ορθοδοξίας, ο ποιητής της σιωπής, ο ποιητής της προσευχής, ο ποιητής της καρδιάς μας. Άξιος!